Και ο αρχαίος ελληνικός και ο κινεζικός πολιτισμός αναπτύχθηκαν παράλληλα από πάρα πολύ παλιά, εδώ και 3.000 χρόνια τουλάχιστον. Διακρίνονται για πολλά κοινά στοιχεία παρά τις επιμέρους διαφορές τους και παρά την απόσταση που τους χωρίζει. Και αυτό που θέλαμε με αυτήν την έκθεση είναι να σας παρουσιάσουμε την πολυμορφία του πολιτισμού μας, τις αξίες του, όπως είναι η ανθρώπινη του διάσταση, η ηθική, η αρετή, η γέννηση της φιλοσοφίας, της δημοκρατίας, του θεάτρου, η ανάπτυξη των τεχνών και ελπίζουμε με τα έργα που σας στείλαμε από την Ελλάδα, από διάφορα μουσεία όλης της ελληνικής επικράτειας, να καταφέραμε να σας παρουσιάσουμε τον ελληνικό πολιτισμό στη διαχρονία του.